Λαός πολεμά. Λαός κατοικεί. Λαός μοχθεί. Λαός βούλεται. Σύνταγμα η βουλή του. Τρεις του Σεπτέμβρη 1843. Τα έζησα! Όλα όσα οι άλλοι τα νομίζαν ναυάγια, κοράλια μαύρα, κάτω από το μαύρο κύμα πως κοιμούνταν. Εγώ τα είδα ζωντανά. Μ' είχε φωνάξει ο Κυριάννης Μακρυγιάννης, ψυχοπαίδι του που ήμουν, να τον βοηθήσω να σηκωθεί από το κρεβάτι που τρέχαν οι πληγές του, να τον πλύνω, να τον καθαρίσω, να μοιάζει τον αγγέλο που θα ερχόταν μπαβαρός αρχισπιούνος να τον ειδεί. Για την υγεία του τάχα μου, μα για να τον ψαρέψει ήθελε. Με έδωσε χαρτί ο Κυριάννης να το παραδώσω του Κυρδημήτρη του Καλέργη. Είχεν ορμήνιες μέσα. Πώς να πράξουν. Σύνταγμα, βασιλέ! Σύνταγμα! Αλλιώς πήγε! Μας έπληξε στα χρέη! Τραχυλιά στο λαιμό μας έβαλες! Και στο παράθυρο, βασιλέ! Σύνταγμα θέλουνε! Σύνταγμα, σύνταγμα! Και βγήκε ο Όθωνας χλωμός, πικρός, μικρός μπρος στο μεγάλο πλήθος. Τώρα έχουμε σύνταγμα, λέγαν, στο χέρι μας η τύχη μας. Και ένα γεράκι όρμησε πάνω σε περιστέρι να τα αρπάξει. Τα αγκίστρωσε στα νύχια του, μάνα.
Λοιπόν, δουλέψαμεν όλοι μαζί, να τη φυλάμεν και όλοι μαζί και να μη λέγει ούτε ο δυνατός εγώ, ούτε ο αδύνατος. Ξέρετε πότε να λέγει ο καθής εγώ? Όταν αγωνιστεί μόνος του και φτιάσει ή χαλάσει να λέγει εγώ. Όταν όμως αγωνίζονται πολλοί και φτιάνουν, τότε να λένε εμείς. Είμαστε εις το εμείς κι όχι εις το εγώ.